Συντρόφισσες και σύντροφοι, νομίζω ότι η διήμερη αυτή συνδιάσκεψη λειτουργήσε καταλυτικά πρώτα απ' όλα στις ψυχές μας. Ως βάλσαμο, μια διαδικασία κριτικής και αυτοκριτικής, έτσι όπως πρέπει να γίνονται στους συλλογικούς φορείς της αριστεράς, στα συλλογικά υποκείμενα. Μια διαδικασία όμως που μας έδωσε, προσωπικά θα μιλήσω, έτσι αισθάνομαι εγώ, νομίζω οι περισσότεροι από την ηγεσία του κόμματος, μας έδωσε τη δυνατότητα να έρθουμε σε επαφή με το πραγματικό κλίμα που επικρατεί, τόσο στο στελεχικό δυναμικό του κόμματος, όσο όμως και στις οργανώσεις. Διότι τις τελευταίες μέρες αναδεικνύεται η εικόνα ενός κόμματος σε αποσύνθεση που δεν μπορεί να δώσει τη μάχη. Αυτό αναδεικνύεται από μερίδα των μέσων ενημέρωσης. Όμως η πραγματικότητα που αναδείχθηκε από την σημερινή και χθεσινή διαδικασία είναι μια πραγματικότητα εντελώς διαφορετική. Προφανώς και όλο αυτό το διάστημα βρεθήκαμε αντιμέτωποι και με τις αδυναμίες μας. Προφανώς και υπήρξε αυτό που ο Γαβρίλ πριν ονόμασε αριστερή μελαγχολία. Όμως αυτό το διήμερο μας δίνει τη δυνατότητα να δώσουμε ένα τέλος στη μελαγχολία και να μιλήσουμε για την αισιοδοξία και της σκέψης και της βούλησης, παραφράζοντας τα λόγια κάποιου σημαντικού διανοούμενου αριστεράς. Είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε αυτό και θα το κάνουμε αυτό. Και πιστεύω ότι αυτό το κλίμα αντανακλά και το πραγματικό κλίμα στην κοινωνία, συντρόφισσες και σύντροφοι. Είμαστε εδώ, είμαστε όρθιοι, είμαστε όρθιοι να συνεχίσουμε με το ίδιο σθένος να δίνουμε τη μάχη, πρώτα απ' όλα, για να μην επιτρέψουμε να επιστρέψει στη χώρα το παλιό κατεστημένο που την βύθισε 40 χρόνια τώρα και έχουμε χρέος να προστατέψουμε τον τόπο και το λαό μας από αυτό το κατεστημένο, που αν και σήμερα καμουφλάρεται, φοράει την προβιά της ήρεμης δύναμης του μεσαίου χώρου. Είμαστε βέβαιοι ότι αν επιστρέψει, θα επιστρέψει με τους χειρότερους όρους για το λαό μας. Και είμαστε εδώ με αποφασιστικότητα να πάμε μπροστά και αυτές τις τρεις εβδομάδες να οργώσουμε την Ελλάδα για να μην επιτρέψουμε στο παρελθόν να επιστρέψει. Και κυρίως να μην αφήσουμε στη μέση τις ελπίδες, τις προσδοκίες, ελπίδες και προσδοκίες που δεν αφορούν μία σύγκρουση. Η μάχη για τον κοινωνικό μετασχηματισμό, όπως έχουμε μάθει όλα αυτά τα χρόνια και από την ιστορία της αριστεράς, αλλά και από τους μεγάλους θεωρητικούς που και στο δικό μας το χώρο έχουν αφήσει το αποτύπωμά τους, δεν είναι η μια μεγάλη στιγμή, η μια μεγάλη νύχτα της εφόδου στα χειμερινά ή στα θερινά ανάκτορα, αλλά είναι μια διαρκής διαδικασία πάλης, αγώνα, ταξικής πάλης, πολιτικής πάλης, κοινωνικού μετασχηματισμού σε μια σειρά από παράπλευρες αντιθέσεις αυτής της κυρίαρχης κεφαλαίου εργασίας. Σε αυτές τις αντιθέσεις πρέπει να δώσουμε τις μάχες μας, τις καθημερινές μάχες. Και ο μετασχηματισμός αυτός ο ορίζοντας που είπε πριν ο σύντροφος ο Δουζίνας, που μας καθοδηγεί αλλά και απομακρύνεται ταυτόχρονα, αλλά μας δίνει την προοπτική. Αυτές οι καθημερινές μάχες θα είναι μάχες διαρκής. Αρκεί να τις δίνουμε με τη συνείδησή μας, με την πίστη μας και με την προσήλωσή μας σε αξίες και σε ιδανικά. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αναγκαστικά, ακριβώς διότι θεωρώ ότι εδώ κλείνει ένας κύκλος και ανοίγει ο κύκλος της μάχης, ίσως από εδώ και στο εξής είμαι λίγο πιο πεζός. Αλλά από εδώ και στο εξής θα μιλήσω με τη γλώσσα της μάχης που πρέπει να έχουμε από αύριο. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η βαθιά επιθυμία του πολιτικού κατεστημένου στη χώρα μας είναι να κάνει πράξη την αριστερή παρένθεση. Μια παρένθεση 7 μηνών
για να ξεπληθούν αμαρτίες 40 χρόνων. Λοιπόν, αυτό δεν θα τους αφήσουμε να τους περάσει. Γι' αυτό σας καλώ σε αυτή την εκλογική αντιπαράθεση να μιλήσουμε όχι μόνο στην καρδιά, αλλά και στο νου των πολιτών. Οι αντίπαλοι μας έχουν μια συγκεκριμένη στρατηγική, νομίζω όλοι το διακρίνουμε, μια στρατηγική συσκότησης των πραγματικών διλημάτων. Ποιο είναι το βασικό τους, αν θέλετε, φόντο, το βασικό τους στίγμα? Έλα μωρέ, όλοι το ίδιο είμαστε. Αφού και ο ΣΥΡΙΖΑ έφερε συμφωνία, όλοι το ίδιο είμαστε. Αφού έκανε συμφωνία με την Ευρώπη. Και αυτοί που βήθησαν τη χώρα και μετά αποδέχτηκαν τα πάντα, όχι μόνο χωρίς αντίσταση, αλλά και με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση αποδέχτηκαν τα πάντα. Και εμείς που ματώσαμε, συγκρουστήκαμε, δώσαμε μάχες σκληρές για να αποτρέψουμε όσα περισσότερα αρνητικά σε αυτή τη συμφωνία, είμαστε το ίδιο πράγμα. Και σαν να μην φτάνει αυτό, μας λένε, επιχειρώντας να μας φορτώσουν τις αμαρτίες 40 χρόνων, όπως είπα και πιο πριν, ότι το ίδιο είναι όλα όσα έγιναν τα 40 αυτά χρόνια με τους 7 μήνες διακυβέρνησης με το πιστόλι στο κρόταφο. Το ίδιο είναι τα 40 χρόνια που φόρτωσαν στις πλάτες του ελληνικού λαού υπέρογκα ελλείμματα και ένα δυσβάστακτο χρέος, που τώρα πήραμε για πρώτη φορά τη δέσμευση ότι αυτό το χρέος θα αναδιαρθρωθεί, οι άλλοι λέγανε ότι είναι βιώσιμο. Το ίδιο λοιπόν τα 40 χρόνια που γέμιζαν ελλείμματα και χρέος στον ελληνικό λαό, τα 40 χρόνια που δημιούργησαν αυτό το κράτος της διαφθοράς και της διαπλοκής, με τις φούσκες των χρηματιστηρίων, με τη φούσκα των τραπεζών, με το τρίγωνο της αμαρτίας που κυβερνά αυτόν τον τόπο, μέσα μαζικής ενημέρωσης, τράπεζες, πολιτικό σύστημα. Το ίδιο λοιπόν όλα αυτά, με εμάς που θέλουμε να δώσουμε και δώσαμε δείγματα γραφής, τον αγώνα για να αλλάξουμε αυτούς τους συσχετισμούς, γνωρίζοντας όμως ότι για να τους αλλάξεις τους συσχετισμούς και να τα χτυπήσεις όλα αυτά, δεν αρκεί μονάχα να έχεις την κυβέρνηση του τόπου. Διότι η πραγματική εξουσία δεν βρίσκεται, ένα μέρος της είναι στο Μέγαρο Μαξίμου. Αλλά να έχεις τους συσχετισμούς, τους κοινωνικούς, τις μάχες, τις πάλεις, να δίνεις τους αγώνες μαζί με το λαό, ώστε μέρα-μέρα να μπορείς να χτυπήσεις τους θύλακες του παλιού καθεστώτος που βρίσκονται μέσα στον κρατικό μηχανισμό και αποτέλεσαν βασικό εμπόδιο στη δική μας προσπάθεια τους 7 αυτούς μήνες. Όμως τους 7 αυτούς μήνες γίνανε πολλά, ενώ ταυτόχρονα η χώρα ήταν στον αέρα. Τώρα, αυτό που τους φοβίζει είναι ότι η χώρα δεν θα βρίσκεται στον αέρα, θα υπάρχει οικονομική σταθερότητα με την δυσκολία αυτής της συμφωνίας, άρα αν ο λαός μας δώσει τη δύναμη, την ισχυρή δύναμη, όχι μόνο θα συγκρουστούμε, αλλά θα καταφέρουμε να ξεριζώσουμε το παλιό καθεστώς μέσα από τους αρμούς της εξουσίας. Και γι' αυτό βέβαια σπέβδουν να δώσουν τον ίστατο μεγάλο αγώνα. Και προσέξτε, αυτόν τον αγώνα όχι για να μας κερδίσουν στις εκλογές, γιατί ξέρουν ότι αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Ποιος είναι ο αγώνας τους? Ποια είναι η μεγάλη τους αγωνία? Να μην έχει τη δυνατότητα ο ΣΥΡΙΖΑ να φτιάξει κυβέρνηση στην επόμενη Βουλή χωρίς να χρειάζεται τα δεκανίκια των δυνάμεων του συστήματος. Αυτή είναι η μεγάλη τους αγωνία. Και πώς προσπαθούν να παραμυθιάσουν τους πολίτες αυτές τις μέρες? Με το όλοι το ίδιο είναι. Και με το εμείς θέλουμε, λέει, να συνεργαστούμε. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θέλει τη συνεργασία? Μα να συνεργαστούμε με ποιους? Με ποιους ακριβώς να συνεργαστούμε? Με αυτούς που ενώ εμείς ανοίξαμε τα συρτάρια και τις λίστες Λαγκάρτ και ήρθανε στον πάγκο κάθε καρτεργάρης και πλήρωνε και πληρώνει, με αυτούς που τα κρύβαν στα συρτάρια τους για χρόνια,
με αυτούς που έπαιρναν για χρόνια το 3% από τα μαύρα ταμεία της Siemens, με αυτούς να συνεργαστούμε. Ή με όσους δημιούργησαν αυτό το παράλληλο κύκλωμα της διαδρομής του μαύρου χρήματος από τις μίζες στα εξοπλιστικά προγράμματα. Για κοιτάξτε ποια είναι η σύγκριση, συντρόφισσες και σύντροφοι, και ποιο είναι το ίδιο. Επειδή βρεθήκαμε μετά από μια σκληρή μάχη στην ανάγκη να πάμε σε ένα συμβιβασμό με την Ευρώπη. Είναι το ίδιο. Είμαστε το ίδιο. Όχι λοιπόν. Δεν είμαστε το ίδιο με τη Νέα Δημοκρατία του κ. Μαϊμαράκη και γι' αυτό μας φαίνεται αδιανόητο να μας καλεί να συγκυβερνήσουμε τον τόπο μαζί. Και δεν θα το πράξουμε. Ο ελληνικός λαός θα βάλει στην ιστορία, θα στείλει βαθιά μέσα στην ιστορία το παλιό πολιτικό καθεστώς και τον τρόπο διακυβέρνησής του. Διότι η Νέα Δημοκρατία, ανεξάρτητα από το ποιος είναι στην ηγεσία, η Νέα Δημοκρατία, αλλά και ο κύριος Μαϊμαράκης, ας μην ξεχνάμε, δεν μπορεί να εκφράζει το καινούριο ένας αρχηγός που στα νιάτα του ήταν αρχηγός των κενταύρων της πολιτικής ζωής. Η Νέα Δημοκρατία, λοιπόν, εκφράζει το πιο παλιό από το παλιό πολιτικό σύστημα. Αυτό το παρελθόν των 40 χρόνων ήταν και είναι ο στυλοβάτης του παλιού πολιτικού συστήματος. Είναι ο ηθικός και πολιτικός αυτουργός όλων όσων έχουν οδηγήσει την Ελλάδα στο σημερινό αδιέξοδο. Έθρεψε και γιγάντωσε τη διαπλοκή, ταυτίστηκε με κάθε είδους σκάνδαλα, χρηματισμούς, μαύρα ταμεία και μαύρο χρήμα, στήριξε διαχρονικά την πολιτική της στον πιο ακραίο αυταρχισμό. Άραγε, συντρόφισσες και σύντροφοι, η απόφαση του κυρίου Σαμαρά τον Ιούνιο του 2013 μέσα σε μια νύχτα να βάλει μαύρο στις οθόνες και να κλείσει τη ΣΕΡΤ ήταν μνημονιακή υποχρέωση? Τον υποχρέωνε κανένα μνημόνιο να το κάνει αυτό? Η απόφαση τους να συγκρουστούν και να χτυπήσουν με τα μάτια τις καθαρίστριες και να τις απολύσουν από το Υπουργείο Οικονομικών ήταν μνημονιακή υποχρέωση? Όχι. Αλλά ήταν στο DNA της πολιτικής και της ιδεολογίας τους και παραμένει στο DNA της πολιτικής και της ιδεολογίας τους ο πιο σκληρός αυταρχισμός. Και αναρωτιέμαι, αν αύριο λοιπόν οδηγηθούμε πίσω, μας λέει η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μαϊμαράκης ότι 7 μήνες γυρίσατε τη χώρα πίσω και εμείς έχουμε να επιδείξουμε ένα πρόγραμμα φιλολαϊκών μεταρρυθμίσεων, προοδευτικών μεταρρυθμίσεων, αλλαγών, αυτές που μπορούσαμε να κάνουμε. Τι θα κάνει άραγε? Θα τα πάρει πίσω? Θα ξανακλείσει αύριο την ΕΡΤ? Θα ξαναπολύσει τις καθαρίστριες και τους εκπαιδευτικούς, τους 2.500? Θα ξαναβάλει 5 ευρώ στα νοσοκομεία? Να μας απαντήσουν. Τις 100 δόσεις θα τις πάρουν πίσω, το πρόγραμμα και την ανθρωπιστική κρίση? Είναι ερωτήματα αυτά, τα οποία πρέπει να θέσουμε μπροστά μας τη μάχη, την εκλογική, το επόμενο διάστημα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτό το κόμμα, το πιο παλιό από το παλιό, που σήμερα είναι ο βασικός μας αντίπαλος σε αυτή την εκλογική μάχη, με τα γνωστά πρόσωπα στην ηγεσία του, αν και αλλάζουν, το γνωστό ρεβανσισμό που διακατέχει τη λογική τους, είναι και το πιο μεγάλο πολιτικό εμπόδιο στο δρόμο, όχι για ένα μεγάλο μεταρρυθμιστικό σχέδιο που έχει ανάγκη η χώρα, αλλά και για την πιο μικρή μεταρρύθμιση, όσο δε μάλλον για τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που θα δώσουν ανάσα διέξοδο στην κοινωνία και στη χώρα. Διότι σε αντίθεση με αυτούς που θέλανε στο παρελθόν να παίρνουν λαϊκή εντολή και να τη μεταχειρίζονται σαν τα παλαιότερα των υποδημάτων τους αλλάζοντας στρατηγική, εμάς μας τιμάει και είμαστε περήφανοι ότι απευθυνόμαστε στον ελληνικό λαό.
όπως μας τιμάει και είμαστε περήφανοι που δώσαμε τη δυνατότητα να εκφραστεί αυτό το γαμώτο του ελληνικού λαού, επιτρέψτε μου την έκφραση, για όλα σας συνέβησαν τα τελευταία 40 χρόνια που εκφράστηκε με το 62% του όχι στο δημοψήφισμα. Και εμείς τα δημοψηφίσματα, το βάθεμα της δημοκρατίας, θα τα εντάξουμε σε ένα πολιτικό σχέδιο μεταρρυθμίσεων που θέλουμε να αλλάξει ακόμα και το θεσμικό μοντέλο οργάνωσης. Θέλουμε λοιπόν να δώσουμε τη μάχη να απαλλαγούμε από το παλιό, το φθαρμένο, το επικίνδυνο πολιτικό σύστημα και σε ένα βάθος ενός ορίζοντα τετραετία να απαλλαγούμε σταδιακά, όπως θέλετε πείτε το, να απεγκλωβιστούμε, να ξεφύγουμε από την μέγενη της άρσης κυριαρχίας των προγραμμάτων, να απεγκλωβιστούμε δηλαδή από την παγίδα του νεοφιλελευθερισμού στην οποία μας οδήγησε το χρέος και η διαχείριση των τελευταίων 40 χρόνων, έστω των τελευταίων 15 χρόνων, γιατί το χρέος και η μέγενη του χρέους και οι αποφάσεις, οι πολιτικές, οι επιλογές που μας οδήγησαν στην Επιτροπή και τα Μνημόνια σίγουρα οφείλονται στις πολιτικές που ακολουθήθηκαν τουλάχιστον από το 96 και μετά. Θέλω λοιπόν, συντρόφισσες και σύντροφοι, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το κρίσιμο για μας σε αυτή την εκλογική μάχη είναι να αναδείξουμε το πραγματικό διακύβευμα της κάλπης και να αναδείξουμε το πόσο αδιανόητο είναι όχι μόνο να προσπαθούν να φορτώσουν σε εμάς τις αμαρτίες τους, αλλά και να διαμορφώσουν την εντύπωση ότι όλοι το ίδιο είναι σε αυτό το πολιτικό σύστημα, σε αυτό το πολιτικό στερέωμα. Μπορεί να αναγκαστήκαμε σε συμβιβασμό με την Ευρώπη, αλλά δεν θα συμβιβαστούμε με όσους οδήγησαν το λαό μας σε αυτή την οδυνηρή θέση εντός Ελλάδας. Ακούω βέβαια ότι ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, κ. Μημαράκης, με το γνωστό και απαράμιλο ύφος του, μου ζητάει, λέει, debate. Άκου, λέει, μόνο ένα και ένα και δύο και τέσσερα και όσα θέλει και όποτε θέλει και με όποιον θέλει. Διότι εμείς δεν κρυφτήκαμε ποτέ, ποτέ δεν κρυφτήκαμε, εγώ προσωπικά, και θέλω να σας πω ότι έχω πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στο κριτήριο και στο αισθητήριο του ελληνικού λαού. Διότι ο ελληνικός λαός θα κρίνει βεβαίως θέσεις, προγράμματα, αλλά κρίνει και συγκρίνει όχι μόνο απόψεις, θέσεις και προθέσεις, πάνω απ' όλα κρίνει και συγκρίνει την καθαρότητα, την εντιμότητα, την ειλικρίνεια. Καταλαβαίνει ο ελληνικός λαός ποιος του λέει το δίκιο, το σωστό, την αλήθεια και ποιος προσπαθεί να τον παραπλανήσει. Συντρόφισσες και σύντροφοι, χθες το απόγευμα έφτασε στα χέρια μας και σήμερα είχαμε τη δυνατότητα να το παραλάβουμε στην είσοδο και σε βιβλιαράκι. Μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια που έκαναν οι σύντροφοί μας της Επιτροπής Προγράμματος, ώστε να μας παρουσιάσουν ένα προσχέδιο, το οποίο όλοι είχαμε τη δυνατότητα να το μελετήσουμε, κάποιοι ίσως όχι να το μελετήσουν, αλλά να το ξεφυλίσουν, αλλά υπήρξαν καταθέσεις, παρεμβάσεις ουσιαστικές. Αυτό το πρόγραμμα θέλει, μετά και τις τελευταίες προσθήκες, παρεμβάσεις που ακούστηκαν και ενδεχομένως θα ακουστούν τις αμέσως επόμενες μέρες, μια τελική επεξεργασία. Άκουσα τον σύντροφο τον Ρίτσα να προτείνει, και συμφωνώ απόλυτα μαζί του, πέραν της διαδικασίας της σημερινής και χθεσινής του διημέρου της συνδιάσκεψης, να υπάρξει και μία σύγκληση σε σώμα της Κεντρικής Επιτροπής, η οποία θα εγκρίνει το τελικό πρόγραμμα, ενδεχομένως και τις υποψηφιότητες για τα ψηφοδέλτια. Είναι απολύτως ορθό. Το πρόγραμμα αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα
να απευθυνθούμε με πολύ συγκεκριμένους όρους, με σκέψεις συγκεκριμένες, στον ελληνικό λαό για την επόμενη τετραετία. Έχοντας πια τη γνώση, την εμπειρία, έχοντας πια τη δυνατότητα να γνωρίζουμε ποια από αυτά αποτελούν μάχες, και λέμε ότι αποτελούν μάχες, και ποια από αυτά μάχες με τους πιστωτές, ποια από αυτά μάχες με τις βεβαιότητες και τις αδυναμίες. Είναι όμως ένα πρόγραμμα το οποίο σε βάθος τετραετίας όχι μόνο μπορεί να υλοποιηθεί, αλλά να δώσει μια διαφορετική προοπτική σε αυτόν τον τόπο. Συμφωνώ με την άποψη του Ευκλήδη ότι πέραν του συνολικού επεξεργασμένου αναλυτικού προγράμματος χρειάζονται και κάποιες πολύ συγκεκριμένες προτεραιότητες. Διότι όταν έχεις 200 προτεραιότητες, δεν είναι προτεραιότητες. Προτεραιότητες είναι από τα 200 σημεία να έχεις τα 10. Και αυτό θα κάνουμε το επόμενο διάστημα και κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, αλλά βεβαίως και πριν από την τελική ευθεία, ώστε η μάχη αυτή να γίνει σε ένα επίπεδο ουσιαστικού διαλόγου και ανταλλαγής επιχειρημάτων. Θέλω όμως να πω και δύο λόγια για την υπόθεση των ψηφοδελτίων. Σε αυτές τις εκλογές, όπως γνωρίζετε όλοι, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Δεν υπάρχει ο σταυρός προτίμησης. Ως εκ τούτου, η κατάρτιση της λίστας παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο, καθοριστικό, και στην προτεραιότητα εκλογής των υποψηφίων. Έχουμε μια ευκαιρία, βεβαίως δεν θα την επιλέγαμε αυτή την ευκαιρία, αλλά μας δίνεται μετά το δυσάρεστο γεγονός της αποχώρησης από το κόμμα συντρόφων που είχαν εκλεγεί βουλευτές στις 25 του Γενάρη, να έχουμε σε αυτή τη λίστα, σε αυτές τις λίστες τις εκλογικές και κάποιους οι οποίοι θα έχουν τη δυνατότητα να έχουν περισσότερες πιθανότητες να εκλεγούν και κάποιους που θα έχουν λιγότερες πιθανότητες να εκλεγούν. Ποιες είναι οι δυνατότητες που έχουμε? Οι δυνατότητες που έχουμε είναι με μια μεγαλύτερη άνεση, κυρίως στις τοπικές κοινωνίες, να ψάξουμε να βρούμε, δεν μιλάω ιεραρχικά που θα μπουν στα ψηφοδέλτιά μας, και θα πω μετά μια σκέψη προσωπική, τους ανθρώπους εκείνους που κατά γενική ομολογία και τεκμήριο των τοπικών κοινωνιών είναι αριστεροί, όχι γιατί έχουν κατά ανάγκη μια σφραγίδα αριστεράς, αλλά γιατί είναι αριστεροί σε επίπεδο ηθικής, εντιμότητας, ικανότητας, αξιοσύνης. Και βεβαίως έχουμε και τη δυνατότητα να δούμε και τους ανθρώπους εκείνους που δεν συμμετέχουν στο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά θέλουν να συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια, συμμετέχοντας από άλλες ίσως συλλογικότητες στα ψηφοδέλτιά μας. Προσέξτε όμως κάτι. Στις τελευταίες μέρες έχω γίνει δέκτης πάρα πολλών αιτημάτων, δεν θα αξιολογήσω, σημαντικών ανθρώπων, οι οποίοι αξιόλογων δηλαδή. Έχω γίνει δέκτης λοιπόν πολλών αιτημάτων τις τελευταίες μέρες για συμμετοχή στα ψηφοδέλτια. Εγώ έχω μία αρχή και σας ζητάω να την υιοθετήσουμε. Όποιος έρχεται και μου ζητάει να έχει εκλόγιμη θέση, δεν θα είναι στα ψηφοδέλτια. Όποιος έρχεται και μου ζητάει να έχει θέση στη μάχη, να μπούμε μαζί, να βοηθήσουμε σαν στρατιώτες για να πετύχουμε αυτό το εγχείρημα, να έχει θέση και σε εκλόγιμη θέση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, από τα παθήματά μας να μάθουμε. Φτάνουν πια τα σταριλίκια, αρκετά πια με τους σταρ, να βάλουμε μπροστά τους έντιμους ανθρώπους, τους άξιους ανθρώπους, να δώσουμε τη μάχη για την αριστερά, να δώσουμε τη μάχη για τη χώρα, να δώσουμε τη μάχη για την κοινωνία. Σας ζητώ λοιπόν, συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτή την ορμή και την αποφασιστικότητα
να τη μετατρέψουμε σε αισιοδοξία και δύναμη. Ζητώ από όλους εσάς να απευθυνθείτε στους συντρόφους και τις συντρόφισσες, τα μέλη του κόμματος, αλλά και σε όλη την κοινωνία, όχι μόνο αυτούς που μας ψήφισαν το Γενάρη, αλλά και αυτούς που ταλαντεύτηκαν και ακόμα ταλαντεύονται. Να προσκαλέσουμε σε μια μεγάλη παστρατιά, όχι για να σωθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά για να ανέβει ψηλά η χώρα μας, για να μην γυρίσει πίσω η Ελλάδα, να μην αφήσουμε το παλιό καθεστώς να ξανάρθει, να παλινορθωθεί και να δημιουργήσει συνθήκες εγκλωβισμού για τις επόμενες γενιές. Σε αυτή την παστρατιά να δώσουμε όλοι και όλες την τελευταία εκμάδα των δυνάμεών μας, της πίστης μας, της αισιοδοξίας μας. Και να είστε βέβαιοι, θα τα καταφέρουμε και στις 20 του Σεπτέμβρη, αλλά κυρίως θα τα καταφέρουμε στη μεγάλη τετραετία όπου θα κριθεί το αν η αριστερά εκτός από το να καταγγέλει και να αγωνίζεται μπορεί να αλλάξει και πέντε πράγματα σε αυτόν τον τόπο. Γεια σας. Καλή δύναμη.